Πέρι, τι σου είχα υποσχεθεί στην αρχή της εκπομπής? Έχεις πάει ποτέ βόλτα με τρένο? Φυσικά και έχω πάει. Και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Okay. Δεν θα στα πω τώρα να μην ζηλέψεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ. Θα έρθει τρένο στην Κρήτη? Α, έλα μου ντε. Εκτός από εκείνο που είχαμε. Ποιο το παλιό το. Το παλιό μπροστά στο Μαρίνα. Θα έρθει ένα κανονικό τρένο, είναι ένα θέμα. Λοιπόν, πάμε να ζητήσουμε απαντήσεις. Να καλησπερίσουμε λοιπόν. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Λευτέρη Μιχελάκη. Καλώς σας βρήκα. Γεια σας. Και μέσω Skype, με την βοήθεια της τεχνολογίας, έχουμε τον κύριο Τάσο Μπάβουκα, ο κύριος Μπάβουκας πρώην Δήμαρχος Χανίων, ο κύριος Μιχελάκης είναι γραμματέας του Πανελλήνιου Συλλόγου Εκπαιδευτών Εκμάθησης Οδήγησης και οι δύο βεβαίως είναι μέλη στην Παγκρίτια Επιτροπή Διεκδίκησης για μέσο σταθερή τροχιά στην Κρήτη. Καλησπέρα και στους δύο. Καλησπέρα, να είμαστε καλά. Καλησπέρα και από μένα. Γεια σας κύριε Μπάβουκα. Και. Καλησπέρα. Θα πάμε με βόλτα και στην Κρήτη με τρένο. Ναι, μην πείτε τώρα επειδή είναι απόκριση, σας το λέω, αλλά εν πάση περιπτώσει. Το επικίνδυνο θα ήταν, κύριε Μιχελάκη, αν ήταν πρωταπριλιά να μας το λέγατε. Ναι, σωστό. Ναι, ηρίστον παρόλο, να πούμε ότι κάπου το 1900 τόσο, που υπήρχε πάλι η ιδέα αυτή, στο Καστρινό Καρναβάλι είχαν φτιάξει ομοιώματα τρένου με κάτι γαϊδούρια που τα είχαν βάλει μπροστά και λέγανε το τρένο Μεσσαράς. Το τρένο Μεσσαράς. Ωραίο, ωραία πληροφορία αυτή. Ναι, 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 αυτό. Δεν το είχαμε υπόψη. Βεβαίως, υπάρχει αυτό και άλλα πολλά. Εν πάση περιπτώσει. Τώρα, πάμε ενέχει... κινητικότητα ξανά, ναι, κύριε Μιχελάκη. Βλέπουμε επαφές, συναντήσεις. Θέλετε να πάτε και στον Πρωθυπουργό? Εμείς ως Επιτροπή, Παγκρίτη Ανοιχτή Επιτροπή για τα Μέσα Σταθερής Τροχιάς, ποτέ δεν σταματήσαμε να το συζητάμε και να διερευνούμε τις συνθήκες και πώς θα το προωθήσουμε παραπάνω. Mm-hmm. Πραγματικά πέσαμε και σε μια περίοδο δύσκολη. Τότε ήταν το θέμα με αυτό το κακό συμβάν που έγινε στη Τέμπη. Στα Τέμπη. Ναι. Κάπως κατέβασε λίγο τους τόνους, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν σταματήσαμε ποτέ. Κάναμε πολλές επαφές με δημάρχους, με τοπικούς φορείς και διάφοροι. Να πούμε μονάχα ότι όλοι οι μεγάλοι δήμοι της Κρήτης έχουν πάρει ομόφωνα απόφαση και θέλουν το μέσο σταθερής τροχιάς, είναι προς αυτή την κατεύθυνση. Το Περιφερειακό Συμβούλιο επίσης, το οποίο προσφάτως επισκεφτήκαμε και τον Περιφερειάρχη και μας δήλωσε ότι ναι, ομόφωνα το Περιφερειακό Συμβούλιο είπε ότι τάσεται υπέρ του μέσου σταθερής τροχιάς στην Κρήτη. Και προσωπικά ο κύριος Περιφερειάρχης είπε ότι θα το μεταφέρει και όχι μόνο στους υπουργούς, αλλά και στον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Mm-hmm. Εμείς συνεχίζουμε τις επαφές μας και όπου βρεθούμε, όπου μας δοθεί η ευκαιρία, θα το κάνουμε και το κάνουμε. Προσφάτως δε βρέθηκα στην Αθήνα, στην μόνιμη Επιτροπή Οδικής Ασφάλειας, ως γραμματέας του Πανελλήνιου Συλλόγου Εκπαιδευτών Οδήγησης, που είχαμε θέμα την οδική ασφάλεια και την διαβίου μάθησης. Εκεί αναπτύξαμε διάφορα θέματα για την οδική ασφάλεια. Και βεβαίως είπα πέρα των άλλων ότι για την οδική ασφάλεια χρειαζόμαστε και υποδομές. Mm. Χωρίς υποδομές κάνουμε τα μισά βήματα και δεν κάνουμε και τίποτα. Μια από τις υποδομές που χρειάζεται γενικότερα η χώρα, αν θέλετε, η Ελλάδα, αλλά και ιδιαίτερα η Κρήτη, μιας και έχουμε τους περισσότερους νεκρούς από όλα τα διαμερίσματα της Ελλάδας, είναι και μέσα σταθερής τροχιάς που τώρα τα παλεύουμε. Ζήτησα λοιπόν και είπα στην Επιτροπή Οδικής Ασφάλειας ότι θα τους απασχολήσουμε ξανά γι' αυτό. Και οι Κρήτες βουλευτές που ήταν στην Επιτροπή, όπως ο κ. Μαρκογεννάκης από τα Χανιά, Νέα Δημοκρατία, ο κ. Αποστολάκης από το ΣΥΡΙΖΑ, τάχθηκαν αναφαδόν υπέρ της άποψης αυτής και βεβαίως λέει ακόμα δεν το έχουμε φτιάξει, τέλος πάντων. Δηλαδή έπρεπε να γίνει χθες, πριν από πολλά χρόνια, πολύ χθες, ναι. Τώρα, αλήθεια, κύριε Βάμβουκα, είναι δυνατόν να ετοιμάζετε μια τέτοια υποδομή όπως για παράδειγμα το αεροδρόμιο, το καινούριο που έρχεται στο Καστέλ και την ίδια ώρα έχουμε δώσει τη δυνατότητα στους επισκέπτες αλλά και στους πολίτες της Κρήτης να μπορούν να φτάσουν εκεί με ένα μέσο σταθερής τροχιάς με όλα αυτά που βλέπουμε στο κομμάτι της ενέργειας στο τελευταίο διάστημα? Έχετε απόλυτο δίκιο και μάλιστα όταν το λέγαμε αυτό πριν από μερικά χρόνια ίσως τότε δεν φάνταζε τόσο πιθανό το ενδεχόμενο και δεν κινητοποιούσε τόσους πολλούς ανθρώπους. Mm-hmm. Όμως τώρα έχει υπάρξει μια μεγάλη μεταστροφή τα τελευταία χρόνια. Δεν είμαστε πλέον οι γραφικοί που δεν αρκούνται στο βόρειο οδικό άξονα που θα γίνει κάποτε και που τέλος πάντων μας το χρωστάνε εδώ και δεκαετίες. Αλλά έχουν αρχίσει να μας ακούν περισσότερη προσοχή και πιστεύω ότι σε αυτό έχει συμβάλει σημαντικά η συνειδητοποίηση από ένα μεγάλο μέρος Κριτών ότι εδώ γίνεται ένα νέο αεροδρόμιο το οποίο πρόκειται να εξυπηρετήσει μέχρι 18 εκατομμύρια επιβάτες ετησίως
και δεν έχουμε προβλέψει ένα μέσο σταθερής τροχιάς. Ένα τόσο μεγάλο αεροδρόμιο, πιθανόν να μην το βρείτε πουθενά στην Ευρώπη, χωρίς να έχει τη δυνατότητα να, τέλος πάντων, να μεταφέρει από και προς το αεροδρόμιο ανθρώπους με ένα τρένο. Και εμπορεύματα ενδεχομένως και κυρίως καύσιμα, διότι και αυτό θα είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Βέβαια, λέμε σαν Επιτροπή ότι προς Θεού δεν πρόκειται και δεν πρέπει να μείνουμε μόνο σε αυτό. Καταρχήν, οι μεγάλες πόλεις της Κρήτης, στον βόρειο άξονα, πρέπει, δικαιούται και είναι επιβεβλημένο να μπουν και αυτές στον χάρτη των μέσων σταθερής τροχιάς της χώρας. Κάτι που, όπως είδαμε, δεν υπάρχει στον προγραμματισμό του αρμόδιου Υπουργείου. Είδαμε πρόσφατα αυτή την έκθεση και τον προγραμματισμό και λέμε ότι η Κρήτη πρέπει και αυτή να μπει. Δεν είναι επίσης δυνατόν η Κρήτη, η οποία έχει το 20% περίπου της τουριστικής κίνησης κατέτος της χώρας, να μην έχει μπει ήδη σε αυτό το χάρτη. Κύριε Βάμβουκα και κύριε Μιχελάκη, το ερώτημα απευθύνεται και στους δύο. Αυτή η ιδέα για τρένο, για μέσο σταθερής τροχιάς στην Κρήτη, κουμπώνει με το ΒΟΑΚ ή έρχονται σε αντίθεση τα δύο έργα και θα πει κανείς ή το Υπουργείο ότι αφού θα φτιάξουμε το νέο ΒΟΑΚ, ξεχάστε το μέσο σταθερής τροχιάς. Κύριε Βάμβουκα, πρώτα εσείς και θα μας απαντήσει και ο κύριος Μιχελάκης. Λοιπόν, να σας πω, καταρχήν πρέπει να σας πω το 18, αν θυμάστε, που το έθεσα για πρώτη φορά, τότε ήμουν και δήμαρχος Χανίων. Βέβαια. Τότε δεν είχα βρει καμιά ανταπόκριση και ο λόγος που ξεκίνησα να το συζητάω τότε ήταν διότι τότε σχεδιαζόταν ο βόρειος οδικός άξονας και τότε είχαν μπει μπροστά οι διαδικασίες των απαλωτριώσεων. Και είπα πάρα πολύ απλά τότε σε όλους και στον αρμόδιο υπουργό, μα είναι δυνατόν να συζητάμε για το νέο, το βόρειο οδικό άξονα με καθυστέρηση τόσων ετών και τουλάχιστον να μην έχουμε προβλέψει εκ παραλλήλου όπου αυτό βέβαια είναι δυνατόν ένα μέσο σταθερής τροχιάς όπως γίνεται παντού στον κόσμο σε κάθε ευρωπαϊκή τουλάχιστον χώρα. Δεν έλαβα κάποια απάντηση τότε, νομίζω ότι όλοι δεν το είδαν με αρπαξία αυτό το επιχείρημα τότε, όμως όταν το ξανέθεσα το θέμα μετά από τρία χρόνια, μάλλον πριν από τρία χρόνια, τότε είδα μια τελείως διαφορετική συμπεριφορά και βρεθήκαμε και με ανθρώπους, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, όπως ο κύριος Νικιανάκης, η κυρία Σύμπη, ο δήμαρχος Ρεθύμνης και πολλοί άλλοι, τέλος πάντων ο κύριος Ξυλούρης, ο αντιπεριφερειάρχης και πολλοί άλλοι Κρήτες, με τους οποίους είμαστε μαζί σε αυτή την προσπάθεια και πλέον μπορούμε να αισιοδοξούμε ότι μπορούμε να βάλουμε σε ράγες αυτή τη διαδικασία. Δεν είμαστε ανυπόμονοι, γνωρίζουμε και είμαστε πραγματιστές. Αλλά εάν κάτι δεν το βάλεις σε μια τροχιά υλοποίησης, αν δεν ξεκινήσεις τα πρώτα βήματα, δεν πρόκειται να γίνει ποτέ. Και δεν μιλάμε, αγαπητοί, για μια καινούργια ιδέα. Μιλάμε για μια ιδέα που πρώτη φορά είχε πέσει στο τραπέζι επί Οθωμανικής διοίκησης, δηλαδή στα τέλη του 19ου αιώνα. Δεν πρωτοτυπούμε δηλαδή. Σωστά. Κύριε Μιχελάκη, μπορεί με το ΒΟΑΚ μπορεί να, ακούστε, ναι, να δούμε σιδηρόδρομο. Καταρχάς, να δούμε το εξής. Οι ανάγκες είναι που κουμπώνουν, όχι τα έργα μόνο. Τα έργα έρχονται να καλύψουν ανάγκες. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση, οι ανάγκες αυτές που έχουμε καθημερινά στην Κρήτη της μετακίνησης είναι πάρα πολύ μεγάλες. Αν δούμε γενικώς το χάρτη της Κρήτης, θα δούμε ότι καθημερινά γίνονται διάφορα μικρά και μεγάλα έργα, όχι τόσο δημόσια, όσο και ιδιωτικά. Έτσι, το εμπόριο γίνεται ακόμα πιο δραστήριο. Στον τομέα του τουρισμού ακόμα μεγαλύτερες επιχειρήσεις. Παντού, δυστυχώς οι πόλεις μας έχουν γίνει υδροκέφαλες. Δηλαδή, έχουμε τέσσερις μεγάλες πόλεις στην Κρήτη, στη βόρεια πλευρά. Έχουμε κάποιες κομοπόλεις ενδιάμεσα, στο νότο ή και στα μέσα του νησιού, που όλα αυτά συνδέονται κάπως συνδέονται. Η μετακίνηση και η κινητικότητα γενικότερα στην Κρήτη είναι πάρα πολύ δύσκολη. Mm-hmm. Πάρα πολύ δύσκολη. Και όσο τρέχει αυτή η ανάπτυξη, όσο θεωρείται ανάπτυξη ή μη ανάπτυξη, δεν το συζητήσουμε αυτό, έτσι. Αλλά αυτό που γίνεται, τόσο οι ανάγκες μετακίνησης είναι μεγαλύτερες. Τόσο λοιπόν έχουμε ανάγκη από μέσα που θα είναι φιλικά προς το περιβάλλον, προς τη μετακίνηση γενικότερα, ασφαλή. Και γιατί να δούμε κάτι. Πριν από, αν θέλετε, ξέρω εγώ, 50 χρόνια ή 60 χρόνια, δεν είχαμε αυτό το τεράστιο πρόβλημα με την οδική ασφάλεια. Δεν το είχαμε. Σήμερα όμως προέκυψε. Έτσι. Άρα οι καινούργιες ανάγκες είναι αυτές που οδηγούν εκεί. Σήμερα παγκόσμια, αν θέλετε, οι πόλεις σχεδιάζονται με επίκεντρο τον άνθρωπο. Mm. Ενώ παλιότερα σχεδιαζότανε με επίκεντρο το αυτοκίνητο. Yeah. Γύρω από το αυτοκίνητο αναπτυσσόταν μια πόλη. Όπου μπορούσε να πάει το αυτοκίνητο, χτιζόταν και πόλη. Δεν είναι όμως έτσι τα πράγματα.
όπου μπορούμε τώρα να έχουμε μέσα μαζικής μεταφοράς και εκεί ξαναγυρνάμε. Δηλαδή, όχι ξαναγυρνάμε, είναι ανάγκη των καιρών να αναπτύξουμε ένα στόλο μέσων μαζικής μεταφοράς. Σε αυτό το στόλο, το μέσο μαζικής μεταφοράς, δεν μπορεί να λείπει το τρένο. Δεν μπορούν να λείπουν τα μέσα σταθερής τροχιάς. Είναι τα πιο ασφαλή, τα πιο φιλικά στο περιβάλλον, τα πιο γρήγορα και, εν πάση περιπτώσει, είναι για κάτι σημαντικό. Στο περιβάλλον έχουμε ένα σοβαρό πρόβλημα. Ένα περιβαλλοντικό πρόβλημα σοβαρό. Το αποτύπωμα είναι το περιβαλλοντικό στο Κρήτη, είναι πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σοβαρό. Όσο λοιπόν λέμε ότι θέλουμε καινούριο κόσμο να έρθει και κάνουμε τα πάντα, ξέρετε, να φτιάξουμε με ομίλους μεγάλους, ξενοδοχειακές κλπ. Mm-hmm. Να έρθει πολλοί κόσμος, τόσο η ανάγκη της μετακίνησης είναι πιο σημαντική. Είναι και πρακτικά θέματα, κύριε Μιχελάκη. Δηλαδή, έτσι, τώρα, ας πούμε, είναι για παράδειγμα το Ηράκλειο. Το αεροδρόμιο, εγώ πάλι με το αεροδρόμιο θα το συνδέσω. Ναι, ναι, με συνδέεται άμεσα. Το καινούριο αεροδρόμιο είναι περίπου 40 χιλιόμετρα μακριά από το Ηράκλειο. Mm-hmm. Σωστά. Ναι, ναι. Ωραία. Αν εγώ δεν έχω αυτοκίνητο και πρέπει να πάρω ένα ιδιωτικό. Δεν μπορείτε να πω. Είναι πολλά τα λεφτά. Δηλαδή, συγγνώμη, όχι, δεν πρέπει είναι, να υπάρχει ένα τρόπο. Και δεν λέω μόνο για μένα. Λέω και οι επισκέπτες. Γιατί δεν θα έρχονται εδώ πέρα μόνο ο εμίρης του Κατάρ, σωστά. Έλα, φαντάζομαι ότι θα έρχονται και άλλοι άνθρωποι όπως έρχονται και τώρα. Και ο κακομύρης. Ωραία. Θα πρέπει λοιπόν να μπορούμε να εξασφαλίσουμε και σε αυτούς την άνετη μετακίνηση. Δέστε ένα απλό παραδείγματάκι για να καταλάβετε. Αυτή τη στιγμή έχουμε δύο μεγάλα πανεπιστήμια στο Ηράκλειο, ένα στο Ρέθυμνο, ναι, έχουμε στα Χανιά το Πολυτεχνείο και τις άλλες σχολές. Και τόσες σχολές στο Λασίθι. Ναι. Δέστε πόσο κόσμο συγκεντρώνουν. Αν αυτές οι υποδομές, μόνο και αυτές, έχουμε τα μεγάλα νοσοκομεία, όσο λειτουργούν, γιατί έχουμε και ένα τεράστιο πρόβλημα στη λειτουργία, το γνωρίζουμε οι πάντες, αλλά ας ελπίσουμε ότι κάποια κάθε στιγμή. Κάθε μέρα τα λέμε εδώ. Ναι, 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 σας ακούμε, ναι, τέλος πάντων, σας βλέπουμε. Κάποια στιγμή θα λειτουργήσουν αυτά. Και όπου λειτουργούν, έτσι. Άρα λοιπόν, εάν και μόνο αυτούς τους ανθρώπους μετακινήσουμε με μέσα σταθερή στοχιά, έχουμε λύσει ένα τεράστιο πρόβλημα στο κυκλοφοριακό όλης της Κρήτης. Δέστε και κάτι άλλο. Ναι. Συγγνώμη που γίνομαι λίγο, αλλά πρέπει να τα πούμε κιόλας. Έτσι. Η Ανατολική Κρήτη, η Στεία παράδειγμα, η πλευρά της Ιτίας και Σία, δεν έχει άλλο τρόπο μετακίνησης. Πιστέψτε με, δηλαδή, ο ΒΟΑΚ δεν φτάνει μέχρι και δεν θα φτάξει μέχρι τη Ιτία, τουλάχιστον όπως λένε. Ναι. Ή από ό,τι βλέπουμε. Μετά το Ρινάδο. Ναι. Μπορείτε να φανταστείτε πώς θα μπορούσε άνετα να μετακινηθούν οι άνθρωποι αυτής της περιοχής με ένα μέσο σταθερής τροχιάς προς το αεροδρόμιο που είπατε ή προς την υπόλοιπη η Κρήτη. Φαντάζεστε ότι θα είχαμε ένα πάρα πολύ ασφαλές οδικό δίκτυο, οδικό συνδρομικό δίκτυο ουσιαστικά, έτσι, και γενικότερα θα είμαστε σε μια διαφορετική κατάσταση από πλευράς οδικής ασφάλειας και όλα τα άλλα που είπαμε. Αλλά αυτά, ξέρετε, μέχρι τώρα δεν τα έχουμε διεκδικήσει. Γι' αυτό δεν υπάρχουν και στο πρόγραμμα, αν θέλετε, του Υπουργείου. Τώρα θα πάω σε αυτό όμως που λέτε, ναι, κύριε Μιχελάκη. Και το ερώτημα, καλά, και σε εσάς πηγαίνει και στον κύριο Βάμπουκα. Ναι. Θα πάω λοιπόν στην άλλη πλευρά του λόφου και θα σας πω μάλλον αυτό που ακούτε από τα Υπουργεία, ότι ωραία τα λέτε εσείς, ωραία ιδέα για τρένο, αλλά να δούμε και πόσο κοστίζει και αν είναι βιώσιμο και πού είναι και μια μελέτη ωφέλους κόστους. Ναι, βέβαια. Και θα έτσι, κύριε Βάμπουκα. Τα κομπιουτεράκια να βάλουν πάνω να δουν αν τους συμφέρει. Θα σας απαντήσω λοιπόν. Θα σας απαντήσω με ένα έμεσο τρόπο που όμως νομίζω ότι είναι πολύ κατανοητός. Η Κρήτη και η Κύπρος είναι τα μόνα μεγάλα νησιά της Μεσογείου τα οποία δεν διαθέτουν τρένο. Για την Κύπρο μπορούμε να καταλάβουμε, είναι η διαίρεση του νησιού, είναι άλλοι λόγοι. Για την Κρήτη όμως, πείτε μου εσείς ποια είναι η δικαιολογία όταν η Μαγιόρκα, που είναι ένα νησί περίπου στο μέγεθος του νομού Χανίων, όχι περισσότερο, αυτή λοιπόν διαθέτει εδώ και πολλές δεκαετίες τρένο. Άρα βλέπουμε ότι για να το διαθέτουν όλοι αυτοί, προφανώς υπάρχει κάποιος λόγος και για να κινούνται και να είναι βιώσιμα τα τρένα. Επίσης, η υπόθεση με το τρένο δεν είναι πολύ στενά οικονομίστικο ζήτημα. Δεν είναι δηλαδή για να δούμε τώρα μόλις το κάνουμε πόσο θα βγαίνει κλπ. Κλπ. Γιατί ο βόρειος οδικός άξονας κατά ανάγκη θα είναι ένα έργο το οποίο θα βγαίνει οικονομικά. Όχι. Αλλά εάν φανταστούμε τα πλεονεκτήματα που υπάρχουν και οι έμεσες οικονομικές συνέπειες και η ποιότητα βέβαια ζωής των ανθρώπων, δεν υπάρχει σύγκριση μεταξύ ενός ασφαλούς οδικού δικτύου, είτε αυτό είναι αυτοκινητόδρομος, είτε αυτό είναι μέσον
σταθερής τροχιάς. Άρα λοιπόν δεν πρέπει η συζήτηση να επιτρέψουμε να περιοριστεί σε ένα οικονομίστη που να μας πει κάποιος αύριο θα το κάνουμε, τόσο θα κοστίσει, τόσο θα εισπράττουμε, τελειώσαμε, δεν μας συμφέρει. Βέβαια, σαφές. Ναι, είναι σαφές αυτό. Πάντως, μια μελέτη θα πρέπει να γίνει και κύριε Χιλάκη θα έπρεπε να έχει γίνει και από το ίδιο το Υπουργείο. Μα εμείς αυτό επιδιώκουμε πέρα τον άλλο. Μια μελέτη βιωσιμότητας, να ξέρουμε και τι μας γίνει. Όχι, επιτρέψτε μου σε αυτό. Ναι. Τι θα πει βιωσιμότητα. Αν είναι τόσο το κόστος, τόσο το κέρδος, ναι, δεν είμαστε. Ναι. Έτσι, άρα το απορρίπτουμε. Αλλά έχουν γίνει τόσα έργα, όπως είπε ο κύριος Βαμβούκας, τα οποία δεν αποδίδουν άμεσα. Δέστε όμως το εξής. Η μετακίνηση, η κινητικότητα γενικότερα, είναι δημόσιο αγαθό. Όποιος δεν θέλει να το καταλάβει, λέει πόσο κάνει να πάμε από εδώ και εκεί. Η μετακίνηση, η κινητικότητα, επιμένω, είναι δημόσιο αγαθό, όπως είναι τόσα άλλα δημόσια αγαθά, η υγεία, η παιδεία, το νερό, ο αέρας και όλα αυτά. Αν λοιπόν δούμε αυτά τα κόστη και αναλογιστούμε ότι θα γλιτώσουμε, παράδειγμα, ανθρώπους από το θάνατο, χαλάει να γίνει τέτοιο έργο. Βέβαια, εμείς αυτό που ζητάμε και ως Παγκρίτη Επιτροπή, γιατί δεν είμαστε ειδικοί, έχουμε την όρεξη, βλέπουμε κάποια πράγματα, αλλά σαφώς δεν είμαστε ειδικοί. Λέμε, ας μπει πρώτα απ' όλα στο συγκοινωνιακό χάρτη της Ελλάδας η Κρήτη, ότι θέλει μέσα σταθερής τροχιάς. Και οι ειδικοί θα έρθουν και θα μελετήσουν, και αυτό ζητάμε, να μελετήσουν σε βάθος όχι μόνο οικονομίστικα, δηλαδή πόσο θα είναι το κόστος, τι όφελος θα έχουμε. Όλες τις παραμέτρους. Βεβαίως. Και επίσης να δούμε και κάτι άλλο. Δεν είναι κατά ανάγκη να περάσει δίπλα από το ΒΟΑΚ. Έχουμε συνηθίσει σε κάποιους, σε κάποιες χώρες ή σε κάποια εκεί μέρη. Το έχουμε δει όμως. Ναι, σε το έχουμε δει. Δρόμο. Αυτοί είχαν κάνει ένα σχεδιασμό εξ αρχής. Τώρα, ως νησί η Κρήτη με τις ανάγκες που έχει, ας ξενσχεδιάσουμε και ας δούμε πού μπορεί να βρεθεί η μέση λύση. Μπορεί και σε κάποια σημεία να περνάει δίπλα ή και μέσα από το ΒΟΑΚ. Μπορεί σε κάποια άλλα να μην σημαίνει καθόλου που λέμε. Έτσι. Το ζήτημα είναι πόση ανάγκη έχουμε και πού θα το τοποθετήσουμε και πόσο γρήγορα. Έτσι. Υπάρχει και αυτό το θέμα. Αλλά ένα τελευταίο, αν δεν διεκδικήσουμε, γιατί μέχρι σήμερα δεν διεκδικήσαμε τίποτα και σαφώς δεν υπάρχει στην ατζέντα τέλος πάντων, όπως το πούμε στο σχέδιο του Υπουργείου της Κυβέρνησης. Τώρα όμως πρέπει να διεκδικήσουμε. Τώρα είναι όριμες οι συνθήκες. Δηλαδή πριν από πολλά χρόνια ίσως δεν ήταν τόσο όριμες. Έτσι. Αν και πάντα ήταν για μένα, αλλά εν πάση περιπτώσει τώρα είναι πολύ πιο όριμες. Τώρα είναι αναγκαίο. Τώρα βλέπουμε και στη γειτονιά μας τι συμβαίνει. Δηλαδή, τώρα πάμε καθημερινά στην Αθήνα. Όλοι χρησιμοποιούμε το μετρό. Όλοι. Είτε από το αεροδρόμιο είτε από το λιμάνι. Καταλάβατε. Όλοι χρησιμοποιούν τα μέσα μαζικής μεταφοράς στην Αθήνα και δεν παίρνουμε αυτοκίνητο. Έχει αλλάξει αυτή η νοοτροπία. Καταλάβατε. Άρα είναι πολύ πιο κοντά μας. Γι' αυτό είμαστε και πιο δεκτικοί άπαντες. Δηλαδή, στην κουβέντα που κάναμε σε όλη την Κρήτη, δεν έχει κανείς να μας πει, ξέρεις κάτι. Άμα τι λες τώρα αυτό. Και, όχι. Και με 2 ευρώ που φτάνει πάλι η βενζίνη, εκεί να δείτε πόσο έτοιμοι και δεκτικοί είμαστε όλοι. Για να μην πάμε τώρα στο σημείο της μεταφοράς των προϊόντων, αυτό είναι άλλο κεφάλαιο. Καλά, ναι, είναι άλλο κεφάλαιο. Ναι. Πολύ σημαντικό όμως, σημαντικότατο σας λέω και πολύ πολύ οικονομικό. Αλλά εν πάση περιπτώσει πολλά μπορούν να γίνουν. Αυτά όμως πρέπει να μπουν στην ατζέντα της κυβέρνησης και απαιτήσεις, να το απαιτήσουμε ως κριτική ότι έχουμε ανάγκη αυτά τα μέσα. Πρέπει να προχωρήσουμε σε μελέτες και βλέπουμε. Κύριε Βάμπουκα, ένα τελευταίο σχόλιο και από εσάς για να κλείσουμε έτσι την κουβέντα. Ουσιαστικά θα ενισχύσω αυτό το οποίο είπε ο κύριος Μιχαλάκης. Το ζήτημα είναι ότι μέχρι τώρα σαν νησί δεν έχουμε διεκδικήσει μέσω των πολιτικών μας εκπροσώπων, μέσω των αυτοδιοικητικών μας τέλος πάντων ανθρώπων, και δεν έχουμε ομονοήσει ως κριτική για να επιτύχουμε κάτι. Το πιο χαρακτηριστικό, αυτό που αποδεικνύει τα λόγια μου, είναι το ότι είμαστε η τελευταία περιφέρεια της χώρας η οποία θα αποκτήσει ένα σύγχρονο οδικό δίκτυο, τον περίφημο ΒΟΑΚ. Η τελευταία. Άρα λοιπόν, αυτό και μόνο πρέπει να μας παραδειγματίσει και νομίζω ότι τώρα βρισκόμαστε σε μια άλλη φάση. Έχει αρχίσει να γίνεται συνείδηση. Εμείς σαν Επιτροπή δεν έχουμε τις απεριόριστες δυνατότητες, αλλά ο ρόλος μας είναι ακριβώς να κρατάμε το θέμα στην επικαιρότητα, να κινητοποιούμε εκείνες τις δυνάμεις που πρέπει και να είστε βέβαιοι ότι έχουμε τη δύναμη σαν Κρήτη και μπορούμε να το επιβάλλουμε. Και δεν πρέπει να αρκεστούμε στο ότι ελάτε τώρα θα σας κάνουμε βόρειο οδικό άξονα. Όχι κύριε, το βόρειο οδικό άξονα μας τον χρωστάτε εδώ και δεκαετίες. Και αυτό που πρέπει να δει η Κρήτη είναι να μπαίνει και αυτή στον χάρτη των σύγχρονων οδικών μεταφορών που είναι ο σιδηρόδρομος. Αυτό είναι το μέσο του μέλλοντος και αυτό χρηματοδοτείται πλέον από την Ευρωπαϊκή Ένωση και όχι τα οδικά δίκτυα. Μάλιστα.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι ιδιαίτερα σημαντικός ο ρόλος σας, εσάς των δημοσιογράφων, και ιδιαίτερα το κανάλι σας, πρέπει να πούμε ότι το έχει, το πονάει το θέμα, και πρέπει να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά και οι δύο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλώς, καλή συνέχεια. Να είστε καλά.